Να πάμε μέχρι Θεσσαλονίκη όμως. Η Βίκη Χατζηβασιλείου είναι εκεί και μάλλον δεν είναι μέσα στο στούντιο από ό,τι βλέπω και καλά κάνει. Πολύ καλά κάνει. Καλημέρα σας. Εγώ προσπαθώ να βρω τη δροσιά σαλπάροντας. Είμαι έτοιμη να σαλπάρω λοιπόν. Βρισκόμαστε στη νέα παραλία της Θεσσαλονίκης, σε ένα από τα τελευταία γνήσια γεωπελαγίτικα σκαριά τύπου πέραμα. Πώς βρέθηκε εδώ? Ήρθε από τη Σύρο το καράβι αυτό, το σκάφος, για να τιμήσει την ναυτική εβδομάδα, η οποία τελειώνει την Κυριακή. Έτσι λοιπόν είμαστε εδώ στην Ευαγγελίστρια, στο φημισμένο αυτό σπάνιο σκάφος, το οποίο για να έρθει από τη Σύρο έκανε 38 ώρες. Να είναι καλά βεβαίως ο καπετάνιος, ο καπτενικόλας που το έφερε από τόσο μακριά. Καλή σας μέρα, καπετάνιε. Καλημέρα και σε εσάς, καλημέρα σε όλους, καλημέρα Ελλάδα. Πριν να συνεχίσουμε εμείς να πούμε 2-3 πράγματα για το σπάνιο αυτό καράβι, να μιλήσω λίγο και με τον πλοίαρχο εδώ που έχουμε στη συντροφιά μας. Κώστας Γκορτζής, καλή σας μέρα. Καλημέρα σας, καλημέρα κύριε Παπαδάκη, καλημέρα Ελλάδα. Είμαστε στην πρώτη τελευταία μέρα της ναυτικής εβδομάδος. Θα πούμε για κάτι σημαντικές εκδηλώσεις που γίνονται στη Θεσσαλονίκη, που διαφέρουν από αυτές των Αθηνών, κύριε Γκορτζή. Και νομίζω ότι θα τους βάλετε τα γυαλιά αυτή τη φορά. Γιατί εσείς φέτος θα τιμήσετε το λιμενεργάτη, τον ψαρά, τον απλό ναυτικό, σε αντίθεση με την Αθήνα που τιμά ίσως τους κοσμικούς. Όχι, τιμάει και η Αθήνα και το πολεμικό ναυτικό σαν συντονιστής και οργανωτής της ναυτικής εβδομάδας, τιμάει πάντα τους απλούς ανθρώπους της θάλασσας. Απλώς φέτος σκεφτήκαμε εδώ στη Θεσσαλονίκη να τιμήσει και η τοπική αυτοδιοίκηση, ο νομάρχης, ο δήμαρχος Θεσσαλονίκης, ο δήμαρχος Καλαμαριάς και η ναυτική διοίκηση Βορείου Ελλάδος, τους ψαράδες μας εδώ από τη Μηχανιώνα, τους λιμενεργάτες και τους ναυτεργάτες του λιμανιού. Και σήμερα το βράδυ έχουμε μια πολύ ωραία εκδήλωση στη ναυτική διοίκηση Βορείου Ελλάδος, με την επιπλέον τιμή για τους ανθρώπους αυτούς να τους τραγουδήσει, να τους διασκεδάσει ο Νίκος Παπάζογλου, που εκτός από καλός τραγουδιστής είναι και πολύ καλός ναυτικός. Πόσο δένει, δεν το ξέραμε αυτό το δεύτερο. Πόσο δένει το θέμα αυτό τώρα, πόσο δένει το θέμα αυτό που έχουμε, αυτό το σκαρί το υπέροχο που ήρθε από τη Σύρο στην Θεσσαλονίκη, με τους καλεσμένους της σημερινής εκπομπής. Ποιο να το Σύρο, εγώ πάω Σύρο και συνέχεια. Και που η Βίκη ήταν η πρώτη που πρωτοανήγγειλε τη συναυλία μας. Το θυμάται αυτό τον Οκτώβρη στην εκπομπή σου. Βεβαίως. Όπου το Αιγαίο Άγιο Πέλαγος. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να δώσω λίγο το λόγο στον καπετάνιο μας εδώ. Τελείωσες, Γιώργο μου? Τελείωσα, Βίκη μου. Ο λόγος σε εσάς. Λοιπόν, θα ήθελα, καπετάνιο Νικόλα, να μας πείτε πόσο δύσκολο ήταν να έρθει αυτό το σπάνιο καράβι. Έχει κατασκευαστεί, νομίζω, στη Μύκονο. Όχι, έχει κατασκευαστεί στη Σύρο, στα ναυπηγεία Μαυρίκος, από την οικογένεια Μπόνη. Ανήκε στην οικογένεια Μπόνη. Για Μικονιάτη Καραβοκύρη. Για Μικονιάτη Καραβοκύρη, το οποίο ταξίδεψε πάρα από το 1940 μέχρι το 1978. Θα πρέπει να πούμε, καπετάνιο, ότι ήταν πάρα πολύ σημαντική συμβολή στην οικονομία του τόπου και όχι μόνο στην οικονομία, γιατί αυτό το καράβι μετέφερε εμπορεύματα, πρώτη ύλη απαραίτητη για τους κατοίκους των νησιών του Αιγαίου. Βεβαίως, βεβαίως. Και μετά από αυτό φόρτωνε άμμο θαλάσσης, κάποτε άμμο θαλάσσης, και την πήγαινε στον Πειραιά, στα λεμονάδικα. Ιστορία μεγάλη λοιπόν. Το 88 άρχισε να ανακατασκευάζεται από το 78 που ήταν τελείως κατεστραμμένο. 10 χρόνια δηλαδή έμεινε κατεστραμμένο το σκαρί. Και χάρη στην ιδιωτική πρωτοβουλία, και αυτό θα πρέπει να το πούμε, έχουμε τη δυνατότητα εμείς τώρα στη Θεσσαλονίκη να θαυμάζουμε αυτό το υπέροχο μοναδικό σκάφος τύπου πέραμα. Βεβαίως. Χάρη στην πρωτοβουλία του κυρίου Δρακόπουλου. Θα έλεγα καλύτερα να πούμε του Ναυτικού Μουσείου Αιγαίου. Ας το πούμε έτσι λίγο απρόσωπα. Σήμερα εμείς μπορούμε να θαυμάσουμε αυτό το καράβι. Οι Θεσσαλονικείς πώς το αγκάλιασαν, καπετάνιο? Πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ καλά. Είχαμε μεγάλη προέλευση κόσμου, πάρα πολύ όμορφα, και εκείνο που μου έκανε εντύπωση, που όλοι ρωτούσαν για το σκαρί αυτό. Λοιπόν, για να ενημερώσουμε, το σκαρί αυτό βρίσκεται ακριβώς στη νέα παραλία, ανάμεσα στο Λευκό Πύργο και στο Μακεδονία Παλάσι. Υπολογίστε λίγο το μέσο της απόστασης και ελάτε να το δείτε. Και δεν είναι μόνο αυτές οι εκδηλώσεις της ναυτικής εβδομάδας. Έρχομαι στον πλοίαρχό μας εδώ. Να το κλείσουμε έτσι λίγο το θέμα. Είναι γεμάτο το Σαββατοκύριακο. Μπορεί ο κόσμος να συμμετέχει, έτσι δεν είναι? Μπορεί να συμμετέχει ο κόσμος και στις εκδηλώσεις που γίνονται σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα, γιατί δεν γίνονται μόνο στη Θεσσαλονίκη, γίνονται στην Κατερίνη, στο Λιτόχωρο, στην Ιερισσό. Η Ιερισσός μας εξέπληξε φέτος. Κάθε μέρα έχει και κάποια εκδήλωση, όπως και το Λιτόχωρο. Και αυτό έχει σημασία περισσότερο, και πλοίαρχε, ότι οι εκδηλώσεις του ναυτικού, οι εκδηλώσεις της θάλασσας γίνονται και σε μέρη που δεν έχουν θάλασσα και μπορεί ο κόσμος να τις προσεγγίσει και να τις δει. Κλείνω λέγοντας μόνο ότι το τελευταίο ναυτικό μουσείο, αφήστε με να πω κάτι, βρίσκεται στο Γαλαξίδι. Δεν υπάρχει άλλο μουσείο στην Βόρεια Ελλάδα. Το τελευταίο από το Γαλαξίδι μέχρι την Αλεξανδρούπολη είναι στο Γαλαξίδι.
Λοιπόν, κλείνουμε. Θέλω να σας πω ότι δεν μετέφερε μόνο άμμο και εμπορεύματα αυτό το καράβι, μεταφέρει τον πολιτισμό τον ελληνικό επί 3.000 χρόνια πρώτο στον κόσμο. Μάλιστα. Και αυτό πρέπει όλοι να καταλάβουμε και να προβάλλουμε όσο μπορούμε την παράδοσή μας, γιατί είναι η κυβωτός του πολιτισμού μας. Ευχαριστώ Γιώργο Σαφουό. Ναι, κάτι θέλει ο... Τον καπετάνιο τον Συριανό. Τον καπετάνιο Καπετάνιο. Εδώ είναι ο Συριανός, εδώ είναι. Μικονιάτης είναι ο καπετάνιος, από τη Σύρο έφερε το καράβι. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Συριανό που λένε και τα πάρε λοιπά. ναυτάκι Συριανό. Πάρε ναυτάκι Συριανό. Λοιπόν, καπετάνιο, ραντεβού σε Αγκαθοπές το καλοκαίρι. Σε Αγκαθοπές πες. Σας δίνει ραντεβού ο κύριος Κατσαρός από την Αθήνα. Στις Αγκαθοπές. Καλή σας μέρα. Σε Αγκαθοπές. Στις Αγκαθοπές λέει. Στις Αγκαθοπές. Αγκαθωτές λέει. Στις Αγκαθωτές. Μπράβο, ναι. Γνώστης είναι, γνώστης. Βίκη, μέσα από σένα θα ήθελα να ευχαριστήσω το Δήμο της Θεσσαλονίκης που μας στέλνει αυτή την καταπληκτική χοροδία του και τιμή σένα και να ακολουθούν και δύο, ο αντιδήμαρχος και ένας δημοτικός σύμβουλος που είναι και υποψήφιος δήμαρχος, ο Αγάπης Σαχίνης και ο κύριος Μελκαντοράκης, έρχονται να τιμήσουν τη συναυλία μας τη Δευτέρα μαζί με τη χοροδία σας. Και σας ευχαριστούμε πολύ. Πολύ ωραία. Εμείς θα ευχηθούμε καλή επιτυχία σε όλους εσάς.